Το σύμπαν ούτε εμένα μ' ακούει. Το σύμπαν δεν ακούει. Το σύμπαν ακούει, το σύμπαν. Ναι, μου δεν θα κάνω εγώ να γιατί, εσάς είναι αυτά. Όχι, όχι, εγώ θέλω... Δεν καρδίζει. Κοίταξε, έχουμε αλφα πράγμα. Δεν με πειράζει, δεν ενδιαφέρει. Ανδρώνικε, πού πας? Παίξαμε, εντάξει. Τι τραβάς βιντεά. Νομίζω αν έχω πετύχει το κουμπί με το βίντεο, τραβάω βίντεο. Γιατί δεν βλέπω. Α, είναι στην πηγή. Ό,τι μας προγύψει. Να πάρει το μίμη που κάνει. Τον πήρα, τον πήρα. Λέλακι Σαργάνες. Θα τρώω κανένα τσιγαρό. Όχι ρε, εδώ στην θάλασσα θα πέφτουν μέσα. Α, Καπνίζει πολλά ρε καμία. κατά τα άλλα δεν κάνει μπάνιο. Γιατί είναι στην ανάρρωση. Για χαιρετίστε με να φύγω γιατί με έκαψε ο ήλιος. Δανάη. Γεια. Ο Μίμης κάνει περίπατο στη θάλασσα. Μην πας πιο πέρα γιατί έχει αχινούς. Στην παραλία της Αναβίσου, στο ξενοδοχείο Καλυψό.